Τι πας να κάνεις στη Χαλκιδική το Μάρτιο? Θα είναι όλα νεκρά. Είσαι τρελός? Αυτό μου είπαν όλοι. Δεν τους άκουσα. Όλοι ξέρουμε τη φήμη της καλοκαιρινής Χαλκιδικής. Θόρυβος, συνοστισμός, πάρτι, ένας χαμούλης. Τι γίνεται άραγε όταν η μουσική σταματά? Αποφάσισα να το ανακαλύψω με ένα ταξίδι πείραμα στην Κασάνδρα, δηλαδή το πρώτο πόδι της Χαλκιδικής. Σε αυτό το βίντεο θα επισκεφθούμε μερικά από τα πιο εμβληματικά μέρη και θα τα βαθμολογούμε σε κάθε στάση. Έτσι στο τέλος θα έχουμε την αμερόληπτη απάντηση στο απόλυτο ερώτημα. Είναι η Χαλκιδική off-season ένας κρυμμένος παράδεισος ή μήπως είναι το απόλυτο λάθος? Ετοιμάσου, γιατί το πείραμα μόλις ξεκίνησε. Κάθε ταξίδι στην Κασάνδρα ξεκινά από εδώ. Η διόρυγα της Ποτίδεας. Η πύλη που χωρίζει τη Χερσόνησο από την ηπειρωτική χώρα. Οι καλοκαιρινές ουρές για να περάσεις αυτή τη γέφυρα είναι θρυλικές. Τον Μάρτιο πέρασα χωρίς να περιμένω ούτε λεπτό. Οι δρόμοι είναι απολαυστικά άδειοι, κάνοντας τις μετακινήσεις από χωριό σε χωριό μια απόλαυση, όχι μια ταλαιπωρία. Τώρα έχεις το χρόνο να σταθείς και να παρατηρήσεις. Αυτό το κανάλι, μήκους 1250 μέτρων, ενώνει τον Θερμαϊκό με τον Τωροναίο κόλπο και είναι ένα τεχνικό έργο με ιστορία που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Πιθανότατα από την εποχή του Κασάνδρου. Στάθηκα στη γέφυρα. Ο αέρας ήταν κρύος, αλλά η θέα μοναδική. Κάτω από τη γέφυρα, στα παραλιακά σοκάκια, επικρατεί απόλυτη ησυχία. Μια ησυχία που σου αποκαλύπτει τον πραγματικό ρόλο του χωριού. Δεν είναι προορισμός, είναι πέρασμα. Νιώθεις τη στρατηγική σημασία του σημείου. Ένα πέρασμα που οχύρωσε ακόμα και ο Ιουστινιανός. Εδώ στέκεσαι σε ένα σημείο με τεράστια ιστορική και γεωγραφική σημασία. Η θέα της ένωσης των δύο κόλπων είναι εντυπωσιακή, ειδικά με το χειμερινό φως. Ένας περίπατος κατά μήκος της διόρυγας και η παρατήρηση της θέας είναι από μόνα τους μια εμπειρία. Ωστόσο, οι επιλογές στο χωριό είναι περιορισμένες. Υπάρχει κίνηση από διερχόμενους, αλλά η αίσθηση είναι περισσότερο περάσματος παρά προορισμού. Το να μπορείς να σταθείς και να εκτιμήσεις την ιστορική αξία του τόπου χωρίς την καλοκαιρινή κίνηση, έχει τη δική του αξία. Η Ποτίδεα είναι μια δυνατή έκπληξη για ξεκίνημα. Είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμη και τα περάσματα έχουν τις δικές τους ιστορίες. Δεύτερη στάση, Νέα Φώκια. Φτάνοντας Μάρτιο μήνα, η πρώτη αίσθηση δεν είναι ο θόρυβος ενός λιμανιού που σφίζει από ζωή, αλλά μια βαθιά γαλήνη. Σε αυτή την ησυχία, το σήμα κατά τεθέν του χωριού, ο επιβλητικός βυζαντινός πύργος, γίνεται ο απόλυτος πρωταγωνιστής. Στέκει αγέροχος παρατηρητής για πάνω από 600 χρόνια. Ο πύργος δεν χτίστηκε από κάποιον τοπικό άρχοντα, αλλά ήταν μετόχη ιδιοκτησίας του Αγίου Όρους. Ο ρόλος του ήταν να προστατεύει την αγροτική παραγωγή της περιοχής από ληστές, ενώ παράλληλα να λειτουργεί ως παρατηρητήριο για πειρατικές επιδρομές. Είναι τόσο καλοδιατηρημένος που με τα 17 μέτρα ύψους του είναι ο μόνος σε ολόκληρη τη Χαλκιδική που σώζεται μέχρι τις επάλξεις του. Χωρίς τον περισπασμό του πλήθους, σχεδόν νιώθεις το βάρος της ιστορίας του. Περπάτησα γύρω του. Τον άγγιξα προσπαθώντας να φανταστώ τις ιστορίες που κρύβουν οι πέτρες του. Από εδώ πέρασε ο Εμμανουήλ Παπάς το 1821 στείνοντας το στρατηγείο του και εδώ βρήκαν καταφύγιο οι πρόσφυγες από την Μικρασιατική Φώκια έναν αιώνα μετά. Μάλιστα στην πλατεία του χωριού
υπάρχει και το σχετικό μνημείο που απεικονίζει την έλευσή τους, μια διαρκής υπενθύμηση της ιστορίας τους. Στην ίδια πλατεία δεσπόζει και ο όμορφος ναός του Αγίου Νικολάου, ο οποίος παράλληλα είναι αφιερωμένος και στην κοίμηση της Θεοτόκου, μιας και οι πρόσφυγες που τον έχτισαν το 1938 είχαν διχογνωμία και κατέληξαν σε αυτόν τον συμβιβασμό διπλής αφιέρωσης του ναού. Λίγο πιο πέρα ανακάλυψα ένα ακόμα κρυμμένο μυστικό, το αγίασμα του Αποστόλου Παύλου. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Απόστολος βρήκε καταφύγιο σε αυτόν τον υπόγειο, λαξευμένο σε βράχο διάδρομο, για να γλιτώσει από τους διώκτες του. Στάθηκα στην πόρτα, κοιτάζοντας το σκοτάδι. Η σκέψη να βρίσκεσαι μόνος σε αυτόν τον χώρο, νιώθοντας την υγρασία και τη σιωπή αιώνων, είναι μια εμπειρία σχεδόν μυστικιστική. Βλέπεις το πραγματικό πρόσωπο του χωριού χωρίς το μακιγιάζ της σεζόν. Ο πύργος και το λιμάνι παραμένουν πανέμορφα ακόμη και με συννεφιά. Η εξερεύνηση του πύργου και η ανακάλυψη του αγιάσματος προσφέρουν μια αίσθηση μυστηρίου. Είναι ήσυχα, ίσως πολύ ήσυχα για κάποιους. Ο παλμός είναι χαμηλός, είναι όμως υπαρκτός. Σε κάθε περίπτωση, το να απολαμβάνεις ένα τόσο ιστορικό μέρος με αυτή την αποκλειστικότητα παραμένει ανεκτήμητο. Η Νέα Φώκια είναι ξεκάθαρα μια έκπληξη. Όμως μου είπαν πως η Άφιτος, που είναι ο επόμενος σταθμός μας, είναι η αισθητική κορύφωση. Αφήνοντας πίσω τη γαλήνια Νέα Φώκια, ανηφόρησα προς την Άφιτο. Αν η Φώκια ήταν μια ψαράδικη ιστορία, η Άφιτος είναι ένα αρχιτεκτονικό ποίημα. Γνωστή ως το πέτρινο μπαλκόνι της Χαλκιδικής, είναι χτισμένη σε λόφο με πανοραμική θέα προς τον Τωροναίο κόλπο. Τα λιθόστρωτα σοκάκια της είναι πασίγνωστα για τον κόσμο που τα κατακλείζει το καλοκαίρι. Τον Μάρτιο, τα σοκάκια είναι δικά σου. Περπάτησα για ώρες, χαζεύοντας τις λεπτομέρειες στις παλιές πέτρινες κατοικίες και τις περιποιημένες αυλές τους που ετοιμάζονταν για την Άνοιξη. Στην καρδιά του χωριού δεσπόζει η κεντρική εκκλησία του Αγίου Δημητρίου. Χτίστηκε το 1858 και είναι μοναδική σε όλη τη Χαλκιδική, καθώς είναι η μόνη σε ρυθμό βασιλικής με τρούλο. Η πέτρινη αρχιτεκτονική της, με το ενσωματωμένο καμπαναριό, είναι το πραγματικό κόσμημα του χωριού. Απέναντι ακριβώς από την εκκλησία, βρήκα ένα ανοιχτό καφέ. Επέλεξα να καθίσω έξω για να πιω ένα ζεστό καφεδάκι και να απορροφήσω την ήρεμη ατμόσφαιρα. Ο αέρας μύριζε τζάκι και υγρό χώμα, όχι αντιλιακό. Αλλά η πραγματική μαγεία της Αφίτου αποκαλύπτεται στην άκρη του γκρεμού. Από εκεί η θέα σου κόβει την ανάσα. Η θάλασσα από κάτω ήταν μια παλέτα του μπλε. Δεν υπήρχε η φασαρία, μόνο ο ήχος του ανέμου και τα κύματα που έσκαγαν μακριά στην ακτή. Μια στιγμή κινηματογραφικής ομορφιάς.
Η Άφιτος είναι η επιτομή της αυθεντικότητας στην Κασάνδρα και αυτό εκτός σεζόν γίνεται εκοφαντικά σαφές. Η αρχιτεκτονική και η δραματική θέα είναι ένας ακαταμάχητος συνδυασμός. Η ατελείωτη περίπατη και η απόλαυση της θέας σε απόλυτη ηρεμία είναι μια βαθιά εμπειρία. Είναι πιο ζωντανή από τη Φώκαια, έχει περισσότερα ανοιχτά μαγαζιά και περισσότερους ντόπιους να κυκλοφορούν. Το να έχεις αυτό το μέρος σχεδόν για σένα είναι ένα προνόμιο που το καλοκαίρι δεν αγοράζεται. Η Άφιτος δεν είναι απλά έκπληξη, είναι αποκάλυψη. Είναι ένα μέρος που πρέπει να το δεις έτσι, γυμνό και αληθινό. Από την καλλιτεχνική ηρεμία της Αφίτου έκανα στροφή 180 μοιρών και βρέθηκα στην Καλιθέα, τη μέκα του πάρτι. Το μέρος που η φήμη το θέλει πρωτεύουσα της καλοκαιρινής διασκέδασης. Τον Μάρτιο, η πρώτη εντύπωση είναι μιας πόλης φάντασμα. Τα τεράστια κλαμπ στην παραλία στέκουν σιωπηλά. Τα αμέτρητα μαγαζιά με κατεβασμένα ρολά. Περπατώντας στον κεντρικό δρόμο, ο ήχος από τα βήματά μου αντυχεί. Αλλά σύντομα σπάει από τον ήχο των εργαλείων. Παντού υπάρχουν μαστόρια που χτίζουν και δουλεύουν πάνω σε νέα ακίνητα. Λογικά ξενοδοχεία, Airbnb ή ακόμα και κατοικίες που ετοιμάζονται πυρετοδός. Αυτή η εικόνα όμως μιας πόλης γιαπή που απλά περιμένει το καλοκαίρι είναι παραπλανητική, γιατί η Καλιθέα, σε αντίθεση με άλλα χωριά, διατηρεί έναν βασικό αστικό παλμό. Βρήκα ανοιχτή τράπεζα, φαρμακείο, μπουγατσατζίδικο, γυράδικο, πιτσαρία, φούρνο ζαχαροπλαστείο, 2 σούπερ μάρκετ, ψιλικατζίδικα, ακόμη και καφέ μπαρ. Ναι, ο γίγαντας της διασκέδασης κοιμάται, αλλά η πόλη από κάτω ζει και αναπνέει, εξυπηρετώντας τους μόνιμους κατοίκους της. Αυτή η αντίθεση είναι σοκαριστική. Η απέραντη χρυσή αμμουδιά της τώρα είναι απολύτως άδεια. Έκανα βόλτα και το πανέμορφο τοπίο ήταν όλο δικό μου. Συνάντησα μόνο έναν ψαρά και άλλον έναν που περπατούσε. Μόνο εγώ, αυτή και μερικοί γλάροι. Στην παραλία η ησυχία είναι απόλυτη, ενώ λίγες εκατοντάδες μέτρα πιο πάνω η ζωή συνεχίζεται σε έναν πιο ήπιο και καθημερινό ρυθμό. Παρά την ερήμωση των τουριστικών σημείων, βλέπεις τον καθημερινό, τον αληθινό χαρακτήρα μιας πόλης που βρίσκεται σε χειμερή ανάρκη. Η παραλία παραμένει πανέμορφη, αλλά το κλειστό τουριστικό τοπίο ρίχνει ελαφρώς την αίσθηση. Πέρα από μια βόλτα στην άδεια παραλία και την παρατήρηση της τοπικής ζωής, οι επιλογές αυτή την περίοδο στην Καλιθέα είναι περιορισμένες. Είναι εκπληκτικά πιο ζωντανή από ό,τι περιμένεις. Υπάρχει ένας βασικός καθημερινός παλμός που λείπει από άλλα μικρότερα χωριά. Το να δεις την πρωτεύουσα της διασκέδασης σε αυτή την ήρεμη φάση της είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Ένα μέρος του οποίου η ταυτότητα είναι τόσο ισχυρά συνδεδεμένη με το καλοκαιρινό πάρτι, που η χειμερινή της όψη, ήρεμη αλλά όχι νεκρή, γίνεται από μόνη της ένα αξιοθέατο. Λοιπόν, ας κάνουμε μια στάση. Είμαστε ήδη περίπου στα μισά του πειράματος και η εικόνα ήδη έχει αρχίσει να διαμορφώνεται. Ξεκινήσαμε από δυνατές εκπλήξεις, προχωρήσαμε με μια μεγάλη αποκάλυψη στην Άφιτο και φτάσαμε στην Καλιθέα, η οποία μας αποκαλύπτει έναν διπλό χαρακτήρα. Η ζυγαριά του ταξιδιού μας δείχνει να γέρνει προς το θετικό. Θα καταφέρει άραγε το υπόλοιπο ταξίδι να κάνει την ανατροπή ή θα συνεχίσουμε να εκπλησόμαστε? Η απάντηση ακολουθεί. Αν σας αρέσει αυτό το πείραμα και η ιδέα να αμφισβητούμε τα καθιερωμένα, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε και το καμπανάκι, γιατί έρχονται κι άλλες αποστολές σε μέρη που νομίζετε πως ξέρετε.
Αφήνοντας πίσω τις αντιθέσεις της Καλιθέας, αναζήτησα την άγρια φύση. Επόμενος προορισμός, το Ποσίδι και η διάσημη αμόγλωσσά του, γνωστή και ως Μύτη, μια εντυπωσιακή λωρίδα άμμου που εισχωρεί στη θάλασσα, αλλάζοντας σχήμα με τα ρεύματα. Η φήμη της το καλοκαίρι την θέλει ένα από τα πιο πολύ φωτογραφημένα σημεία της Χαλκιδικής, γεμάτη κόσμο. Τον Μάρτιο, το τοπίο είναι επικό. Πάρκαρα πάνω στην παραλία και περπάτησα κατά μήκος της αμόγλωσσας, νιώθοντας τη δύναμη της φύσης. Η αίσθηση του να βρίσκεσαι σε αυτό το τεράστιο φυσικό γλυπτό με τη θάλασσα να σε περιβάλλει είναι πανίσχυρη. Ο άνεμος, ο ήχος των κυμάτων ήταν μια πρωτόγονη εμπειρία. Έπειτα μπήκα στο χωριό και κάθισα για φαγητό στην ψαροταβέρνα του Σταμάτη, τον οποίο είχα τη χαρά να γνωρίσω και προσωπικά. Το φρέσκο ψάρι και οι θαλασσινοί μεζέδες με θέα τη χειμωνιάτικη θάλασσα ήταν η γευστική αποκορύφωση της ημέρας. Εδώ η φύση είναι στην πιο αγνή και άγρια μορφή της. Είναι αναμφισβήτητα ένα από τα πιο μοναδικά τοπία στην Ελλάδα, το οποίο μάλιστα η συννεφιά και το φως του Μαρτίου το έκανε να δείχνει ακόμη πιο δραματικό. Η πεζοπορία μέχρι την άκρη της αμόγλωσσας είναι μια εμπειρία μοναδική για όσους ζητούν την απόλυτη απομόνωση. Όλος παραδόξως, ο ανθρώπινος παλμός εδώ δεν ήταν μηδενικός. Υπήρχε κόσμος που περπατούσε μέχρι την άκρη της αμόγλωσσας. Είναι ένα μέρος που πρέπει να επισκεφτείς off-season. Το να το έχεις σχεδόν σε αποκλειστικότητα είναι αξία ανεκτήμητη. Το Ποσίδι δεν είναι ούτε έκπληξη ούτε λάθος. Είναι ένας θρίαμβος. Η απόλυτη δικαίωση αυτού του ταξιδιού. Αναζητώντας την αυθεντική ψυχή της Κασάνδρας, κατευθύνθηκα προς την άκρη της, το Παλιούρι. Ένα παραδοσιακό χωριό, χτισμένο ανάμεσα σε πευκόφυτους λόφους, μακριά από τη θάλασσα. Τον Μάρτιο, το Παλιούρι αποκαλύπτει τον καλλιτεχνικό του χαρακτήρα με έναν τρόπο απρόσμενο. Εδώ η τέχνη είναι κομμάτι της καθημερινότητας. Ανθίζει στις αυλές και στους δρόμους. Η είσοδος του χωριού σε καλωσορίζει με ένα ιδιαίτερο έργο τέχνης από παπούτσια και γλάστρες, τα οποία εξυπηρετούν κοινό σκοπό την φιλοξενία λουλουδιών. Περπατώντας στα στενά πέτρινα σοκάκια, ανάμεσα σε σπίτια με κεραμιδένιες στέγες, η τέχνη σε ακολουθεί. Παντού ξεπροβάλλουν στολισμένα μπαλκόνια και αυλές που ξεχυλίζουν λουλούδια. Λίγο παρακάτω, ένας ολόκληρος στίχος δίπλα στον νηπιαγωγείο είναι αφιερωμένος στα 200 χρόνια της Επανάστασης. Και μέσα σε όλα αυτά, ο αέρας μυρίζει καμένο ξύλο από τα τζάκια και υγρό χώμα, την ίδια την υπόσχεση της Άνοιξης. Ξαφνικά, την απόλυτη ησυχία σπάει ένας ήχος από ένα μεγάφωνο. Ένας πλανόδιος πολιτής με το αυτοκίνητό του διαλαλεί το εμπόρευμά του. Έχω γαρδένιες, καμέλιες, μανόλιες, λεμονιές. Οι όμορφες οι γαρδένιες και οι καμέλιες. Ολόκληρη η άνοιξη σε γλάστρες παρελάβνει στα σοκάκια. Είναι μια εικόνα σχεδόν κινηματογραφική, μια στιγμή ατόφιας μη σκηνοθετημένης Ελλάδας. Αυτή η αυθεντικότητα επεκτείνεται από τις αυτοσχέδιες αναρτήσεις των ντόπιων, οι οποίοι προσφέρουν τη δική τους παραγωγή σε τσίπουρο, ελαιόλαδο και μέλι. Το μέρος αυτό δεν ζει για τον τουρισμό. Ζει τον δικό του, ποιητικό ρυθμό και απλώς σε καλωσορίζει
να αφουγκραστεί στον παλμό του. Είναι η Ελλάδα που πολλοί αναζητούν και λίγοι βρίσκουν. Εδώ ήρθα αντιμέτωπος με την απόλυτη αυθεντικότητα. Ένα χωριό που διατηρεί την ψυχή του αναλύωτη. Το παραδοσιακό αυτό χωριό, αν και δεν έχει τη δραματική θέα άλλων σημείων, δεν πάβει να είναι πανέμορφο. Η περιπλάνηση στα σοκάκια του χωριού από μόνη της είναι μια βαθιά πολιτισμική εμπειρία. Το χωριό, αν και εκ πρώτης όψεως δείχνει ήσυχο, δεν πάβει να έχει την αληθινή ζωντάνια ενός χωριού που κατοικείται όλο το χρόνο. Φυσικά η επίσκεψή του εκτός σεζόν είναι ο καλύτερος τρόπος για να δεις το πραγματικό πρόσωπο του χωριού. Το Παλιούρι είναι μία αποκάλυψη. Η αυθεντική ψυχή της Κασάνδρας που χτυπά δυνατά το χειμώνα. Και για το μεγάλο φινάλε κράτησα το Σάνι. Ένα όνομα συνώνυμο της πολυτέλειας. Γνώριζα ότι το Μάρτιο το resort θα ήταν κλειστό, αλλά ο στόχος μου ήταν άλλος. Δίπλα ακριβώς στην πολυτέλεια βρίσκεται ένας από τους πιο σημαντικούς υγροτόπους της Βόρειας Ελλάδας, ο οποίος αποτελεί προστατευόμενη περιοχή Natura. Ακολούθησα τα μονοπάτια και βρέθηκα σε ένα τοπίο που έμοιαζε με ντοκιμαντέρ. Ένας τεράστιος υγρότοπος με έναν συνδυασμό γλυκού και υφάλμυρου νερού που αποτελεί καταφύγιο για σχεδόν τα μισά είδη πουλιών που έχουν καταγραφεί στην Ελλάδα. Η ώρα που επισκέφθηκα τον τόπο δεν ήταν ώρα που τα πουλιά κυκλοφορούν για την τροφή τους και η κίνησή τους ήταν εξαιρετικά περιορισμένη. Ο ουρανός ήταν βαρύς, μουντός, αλλά αυτό έκανε τη σκηνή ακόμη πιο ατμοσφαιρική. Τα ακίνητα νερά του υγροτόπου λειτουργούσαν σαν ένας τέλειος γκρίζος καθρέφτης, διπλασιάζοντας την εικόνα του δραματικού ουρανού. Στο βάθος, οι σιλουέτες των λιγοστών πουλιών ξεχώριζαν πάνω στην ήρεμη επιφάνεια. Στεκόμουν εκεί, ανάμεσα στην κοιμισμένη πολυτέλεια και την άγρια ζωντανή ομορφιά. Και αυτή ακριβώς η αντίθεση ήταν η σύνοψη ολόκληρου του ταξιδιού. Η Χαλκιδική έχει δύο πρόσωπα. Το ένα είναι λαμπερό και καλοκαιρινό, το άλλο ήσυχο, φυσικό και διαχρονικό. Ο υδροβιότοπος είναι ένα απόλυτα αυθεντικό οικοσύστημα. Εδώ ανακατεύονται περίτεχνα τα πεύκα, τα καλάμια, το νερό και τα πουλιά και δημιουργούν ένα τοπίο μοναδικό. Η παρατήρηση πουλιών και η φωτογραφία τοπίου βρίσκουν εδώ τον παράδεισό τους. Ο ανθρώπινος παλμός είναι μηδενικός, αλλά η ζωντάνια της άγριας φύσης είναι πανταχού παρούσα. Η πρόσβαση και η απόλαυση του υγροτόπου είναι πολύ πιο εύκολη και πιο ουσιαστική χωρίς την κίνηση του resort. Ο υγρότοπος στο Σάνι είναι ένας ακόμη θρίαμβος. Ένα τέλειο ποιητικό κλείσιμο. Το πείραμα τελείωσε. Επισκέφτηκα 7 μέρη. Έζησα την ιστορία, την ερήμωση, την αυθεντικότητα, το μεγαλείο της φύσης. Καιρός λοιπόν για την ετυμηγορία. Ο μεγάλος νικητής με την υψηλότερη βαθμολογία είναι η Άφιτος, η οποία αναδείχθηκε η απόλυτη αποκάλυψη αυτού του ταξιδιού. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο, καθώς συνδυάζει τα πάντα. Αυθεντικό χαρακτήρα με την πέτρινη αρχιτεκτονική της, δραματικό τοπίο με την εκπληκτική θέα από το πέτρινο μπαλκόνι της και μία off-season αξία, η οποία είναι πραγματικά ανεκτήμητη. Ξέρετε, το να περπατάς στα σοκάκια της χωρίς τον συνοστισμό του καλοκαιριού είναι από μόνη της μια εμπειρία που αξίζει το ταξίδι. Πέρα όμως από τον νικητή, τι μας λέει η συνολική εικόνα? Από τις 7 τοποθεσίες που επισκέφτηκα, καμία δεν ήταν πραγματικά λάθος. Με τόσες θετικές εμπειρίες, η απάντηση στο αρχικό μου ερώτημα είναι πλέον ξεκάθαρη. Ναι, η off-season Χαλκιδική, τουλάχιστον στην Κασάνδρα του Μαρτίου, είναι μια τεράστια έκπληξη. Προσοχή όμως, γιατί το ταξίδι αυτό δεν είναι για όλους.
Αν ψάχνετε για πάρτι, beach bars και ξέφρενη νυχτερινή ζωή, μην το κάνετε, το ταξίδι αυτό θα είναι το απόλυτο λάθος. Αν από την άλλη αναζητάτε την αυθεντικότητα, αν είστε φωτογράφοι που κυνηγάτε το τέλειο φως, αν είστε ζευγάρια που ψάχνετε τον ρομαντισμό χωρίς περισπασμούς, αν είστε φυσιολάτρες ή αν απλώς είστε άνθρωποι που έχετε ανάγκη από ηρεμία και επανασύνδεση με τη φύση, τότε αυτό το ταξίδι δεν είναι απλώς μια καλή ιδέα, αλλά μια αναγκαιότητα. Θα δείτε την Ελλάδα στην πιο αγνή και αφιλτράριστη μορφή της. Και αυτή η εμπειρία, πιστέψτε με, είναι ανεκτήμητη. Τελικά, αυτοί που με έλεγαν τρελό, μάλλον δεν είχαν δει τη Χαλκιδική με τα μάτια του Μαρτίου. Εσείς θα το τολμούσατε? Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Και φυσικά, αν σας άρεσε αυτό το πείραμα, κάντε τώρα subscribe στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι για να μην χάνετε καμία από τις περιπέτειες που ακολουθούν. Μέχρι τότε, να ταξιδεύετε, να εξερευνάτε και να αμφισβητείτε τα πάντα.